Καλώς ήρθατε στο Λιγδολάντ. Τον υπέρτατο Minecraft server όπου το λάδι ρέει άφθονο και ο Λίγδας κυβερνά με σιδερένιο τηγάνι. Τι είναι το Λιγδολάντ? Ένας ιερός τόπος, ένας παράδεισος για κάθε βρώμικο, ξεχασμένο Minecraft παίκτη που ακόμα θυμάται το Hunger Games το 1/7 το 10 και τον πόνο του χαμένου Diamond Set. Εδώ η τιμή μετριέται σε λίγδα και οι παίκτες σε βαθμούς βρωμιάς. Η ιστορία του Μεγαλίγδα. Ο Λίγδας, ο πρώτος και μόνος αυτοκράτορας του Λιγδολάντ, αναδύθηκε από τα έγκατα ενός αρισμένου faction server το 2014. Από τότε, καθιέρωσε τη λιγδία τάξη, όπου όλοι οι παίκτες πρέπει να λιγδιαστούν πριν μπουν στο server. Features, που δεν δουλεύουν καλά. PvP, όλα γίνονται με γυμνά χέρια γιατί τα σπαθιά είναι πολύ mainstream. Εμπόριο, όλες οι συναλλαγές γίνονται με σάπια σάρκα, Rotten Flesh, το επίσημο νόμισμα του Λιγδολάντ. Αρχιτεκτονική, 90% dirt houses, 10% μισοκατεστραμμένα villages από creepers. Τραπεζικό σύστημα, δίνεις διαμάντια, παίρνεις τίποτα. Κοινοτήτα. Εδώ θα βρεις τους πιο βρώμικους παίκτες που ακόμα νομίζουν ότι το Herobrine είναι αληθινό και λένε ρε βλάκα μη με σκοτώνεις, θα φωνάξω owner. Μπες στο Λιγδολάντ σήμερα. Τύμπανο πετρελαίου. Ή μη μπεις, έτσι κι αλλιώς ο σερβερ κρασάρει κάθε 10 λεπτά.